δημοσιογράφους του Πασόκ που δουλεύουν σε αυτό το σύστημα να μου αγοράσουν τηλεοπτικό χρόνο. Και δήλωσα ότι δεν θέλω να αγοραστώ. Και ένα, και δεύτερον δήλωσα ότι δεν έχω και χρήματα για να αγοράσω τηλεοπτικό χρόνο. Και εκεί έχει σημασία. Μου είπαν θα εταιρείες να αγοράσουν για σένα τηλεοπτικό χρόνο και μου έδωσαν και μια λίστα αν συμφωνώ με τη λίστα ή αν θέλω κάποιον να απορρίψω ή κάποιον να προσθέσω. Αυτό δεν είναι πολιτικό σύστημα. Αυτό δεν είναι κοινοβουλευτική δημοκρατία. Αυτό είναι η ιονή ιδιοκτησία της ελληνικής δημοκρατίας. Αυτό είναι η ιδιοκτησία του δημόσιου λόγου της χώρας. Και αυτό πρέπει να σπάσει την Κυριακή το βράδυ. Γι' αυτό πρέπει να κάνουμε άλλη επιλογή. Να γυρίσουμε σελίδα. Να γυρίσουμε σελίδα λοιπόν και για τα πολιτικά και για τα προγραμματικά στοιχεία που έχει ανάγκη στο τόπο. Είναι επίσης απαραίτητο να γυρίσουμε σελίδα για να μην έχουμε αυτά όλα είναι αποτελέσματα. Όταν βλέπουμε συμπεριφορές πρέπει να πάμε στα αίτια. Τα αίτια έχουν σχέση με πολιτικές υπαναχωρήσεις του Πασόκ. Γιατί ήταν προς τιμή του Κώστα Σιμίτη και του Κώστα Σκανδαλίδη ότι έκαναν νομοσχέδιο που διαιρούσαν τη Β' Αθηνών σε 3 περιφέρειες των 15 βουλευτών για να μπορούν να έχουν οι περιοχές μια αντιπροσωπεία. Δεν είναι κανείς βουλευτής στη Δυτική Αθήνα. Είμαστε όλοι επισκέπτες. Και βέβαια μετά χρειαζόμαστε κεντρικό πολιτικό λόγο για να μας ακούσουν οι υπήκοοι. Να μας ακούσουν όσοι κάθονται στο καναπέ και να επιλέξουν από εκεί. Δεν χρειάζεται να συμμετέχουν. Πρέπει να αλλάξουμε τον εκλογικό νόμο και είναι θέση στο πρόγραμμα του Πασόκ. Και να συζητήσουμε ακόμα και τις μοναδικές περιφέρειες έναν προς έναν για να τελειώνουν οι λίστες για τους ηθοποιούς, τους τραγουδιστές, τα μοντέλα, τους αθλητές, διάφορους εκπροσώπους διάφορων λόμπι. Βεβαίως, βλέπουμε καρτέλ. Έχουμε ορισμένα επαγγελματικά καρτέλ σε ορισμένα επαγγέλματα, τα οποία διεκδικούν θέσεις στα ψηφοδέλτια. Ναι, διότι χρειάζεται αποφασιστική στάση. Πρέπει να σας πω ότι όταν το 1996 μίλησα για το καρτέλ του γάλακτος, οι διαφημιστικές εταιρείες προσέφηκαν στα κανάλια και είπαν να τελειώσουμε με αυτόν. Αλλιώς θα αποσυρθεί το διαφημιστικό μας πακέτο που ήταν τότε 1 δις ευρώ. Έτσι ακριβώς. Είδατε ο εισαγγελέας ύστερα από 11 χρόνια έστειλε όλο το καρτέλ με επικεφαλή στον πρόεδρο των Ελλήνων Βιομηχάνων, τον κ. Δασκαλόπουλο, για κακουργηματικές πράξεις στο ποινικό δικαστήριο. Και θα γίνει η δίκη αυτή ύστερα από 11 χρόνια. Για ένα μόνο από τα καρτέλ. Για το καρτέλ των τραπεζών αφήσαμε την ακροδεξιά να ομιλεί για την άγρια κερδοσκοπία και κερδοφορία, για τη μεγάλη απόσταση που υπάρχουν στα επιτόκια καταθέσεων με τα επιτόκια χορηγήσεων. Και αυτό δεν θα συνεχιστεί τη Δευτέρα. Επανέρχομαι όμως στο καρτέλ για να πω ότι όταν ανακοινώθηκε αυτή η απόφαση του εισαγγελέα, είδατε καμία εφημερίδα να το προβάλλει? Γιατί έχουν κάνει τον ίδιο εκβιασμό σε όλες τις εφημερίδες. Ότι αν θα συνεχίσουν να προβάλλουν τη βάση του καρτέλ στα γραφειοκρατικά, δεν θα γίνεται καμία διαφήμιση στις εφημερίδες από το πακέτο αυτό. Όπως το ίδιο έκανε και το καρτέλ των σούπερ μάρκετ. Και βέβαια το καρτέλ των τραπεζών και τα υπόλοιπα καρτέλ, που είναι περίπου 10. Και παριστάνουν ορισμένοι ότι είναι πολιτικοί, ότι διευθύνουν τη χώρα, ότι διευθύνουν για το καλό του δημοσίου συμφέροντος. Τροχονόμοι διευθύνουν την κυκλοφορία των συμφερόντων. Το είπα το 2000, το επαναλαμβάνω το 2007. Αυτό έχει επιπτώσει σε όλους μας. Σε όλους τους πολίτες, ανεξαρτήτως παρατάξεων. Συνολική προοδευτική στάση. Σε όλα τα θέματα. Και με αυτή την έννοια, αγαπητές φίλες και φίλοι, ζητώ και από εσάς μια προοδευτική πολιτική στάση, έστω τις επόμενες μέρες. Πρέπει να ηγερθούμε όλοι. Να φύγουμε από τον καναπέ, να φύγουμε από το γραφείο, να φύγουμε από το σπίτι, να βγούμε στη γειτονιά, στους δρόμους, στα καφενεία, στους χώρους εργασίας, όπως παλιά, και να κρατήσουμε ψηφοδέλτια και αφιλάδια και να κινητοποιήσουμε τον κόσμο να φύγει από την αποχή, να φύγει από το Λευκό, να δώσει πολιτική λύση, να κρατήσει ψηφοδέλτιο Πασόκ την Κυριακή το πρωί. Είναι και δική μας υπόθεση αυτή. Χρειάζεται να το κάνουμε εμείς οι ίδιοι. Δεν μας κουράζει σε τίποτα αυτό.
Και επειδή υπαναχώρησε λοιπόν τότε η κυβέρνηση και δεν ψήφισε το νομοσχέδιο, έχουμε τώρα την εκλογική περιφέρεια Τέρας με τα τηλεοπτικά κανάλια και τους τηλεοπτικούς καναπέδες των υπηκόων, όπου θα ψηφίσουν την Κυριακή το πρωί 1,5 εκατομμύρια ψηφοφόροι. Και όπου το Πασόκ θα πάρει πάνω από 500.000 ψήφους. Και όπου μέσα αυτούς πρέπει να βρεθούν άνθρωποι, πάνω από 50.000 για τον καθένα, να σταυρώσουν τον τάδε υποψήφιο για να εκλεγεί. Και δεν ευθύνονται βέβαια μετά ούτε οι δήμαρχοι στους 46 αυτούς δήμους, ούτε οι δημοτικοί σύμβουλοι, ούτε οι υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι, ούτε τα στελέχη του Πασόκ, ούτε οι κοινωνικά στελέχη, ούτε οι επαγγελματίες σε κάθε δήμο, ούτε άλλοι να λένε σε πάνω από 10 υποψήφιους: σε στηρίζω. Λες και είναι δέντρο οι τύπους μην πέσει. Σε στηρίζω. Και βέβαια λένε ότι θα σε σταυρώσω. Τώρα μιλούσα στην Πεύκη με κάποιους και μου έλεγαν ότι εδώ οι δικοί μας, λέει, τα δικά μας στελέχη στην περιοχή έχουν, λέει, με το 14 σταυρούς. Ενώ 4 δικαιούνται, γιατί λένε σε 14 ότι στηρίζουν. Αυτό δεν είναι κόλαφος. Είναι αποτέλεσμα το ότι δεν υπήρχε πολιτική αρχών για να υπάρχουν σωστές εκλογικές περιφέρειες στη χώρα. Για να κρίνονται πολιτικές, να κρίνονται πρόσωπα. Χρειάζεται λοιπόν, όλα έχουν επιπτώσεις. Και δεν είναι δυνατόν να υπάρχει πολιτικός λόγος με αυτή την περιοδία. Λέει, ξεκίνησαν περιοδία, μου θυμίζει το χωριό μου. Ξεκίνησαν περιοδία. Σας παρακαλώ, ειλικρινά, πάρτε μέρος σε αυτή την υπόθεση. Μας αφορά όλους, σας αφορά όλους και εμείς από όλα τα στοιχεία που διαθέτουμε και από την εκτίμησή μας θα κόψουμε το νήμα, θα έχουμε τη νίκη και αυτό είναι για όλους μας. Δεν είναι μόνο για όσους επιδιώκουν τη διακυβέρνηση και την εξουσία. Έχει σχέση με την πολιτική και την κοινωνία. Τα οποία ωφελημένη η κοινωνία και η πολιτική. Εμπρός λοιπόν όλοι μαζί για τη νίκη κρατάμε προοδευτικά δημοκρατικά ψηφοδέλτια. Να είστε καλά. Γεια σας. Ο φίλος του Βεργιάτος που Συγγνώμη αγαπητοί φίλοι, να σας κλέψω μόνο 2 λεπτά, γιατί αισθάνθηκα την ανάγκη να πω 2 λόγια για τον Στέφανο τον Τσουμάκα, γιατί όπως και να είναι, ο χώρος στον οποίο ανήκουμε, παρόλα τα λάθη και τις αδυναμίες του και τις όποιες του αδυναμίες, έχει και ανθρώπους σαν τον Στέφανο. Και αυτό νομίζω είναι κάτι κοσμί, ένα κόσμημα στο ψηφοδέλτιο της Β' Περιφέρειας Αθηνών. Έχει γνώση. Ο Στέφανος Τσουμάκας, εγώ είχα την ευτυχία να συνεργαστώ μαζί του, να είμαι υπό τα διαταγάς του στο Υπουργείο Γεωργίας και έχει μεγάλη γνώση και επιστημονική και θεωρητική, όπως βλέπετε από την ομιλία του, αλλά έχει και γνώση της πραγματικότητας της κοινωνικής, γιατί έχει ξεκινήσει από μικρό παιδί και έχει ρουφήξει τη ζωή και στην επαρχία και στην Αθήνα. Αλλά πέρα από τη γνώση έχει και συναίσθημα και ιδεολογία, όπως είδατε, και είναι από τους λίγους που έχουν ακόμα κρατήσει αυτή την ιδεολογία και αυτό το συναίσθημα. Γι' αυτό χρειάζεται να είναι στο Κοινοβούλιο τη Δευτέρα. Μαζική ψήφιση στο Στέφανο Τσουμάκα, γιατί χρειάζεται το Κοινοβούλιο ανθρώπους σαν γι' αυτό. Τεχνικό επιτελείο.